Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που ανεβάζουμε. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Desk είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το ζήτημα, ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε. 7 ψήφοι. Κάποιος λοιπόν θέλει να απολογηθεί γιατί στο παρελθόν είχε μια κρυφή δράση απέναντί σου, πολλά μυστικά, πολλά ψέματα, πολλές συγκρούσεις. Για να δούμε. Και 6 πεντάκτηνα. Θέλει να γίνει κάτι, θέλει να κάνει μια επανασύνδεση εδώ, μια επανασύνδεση. Θέλει λοιπόν να γυρίσει, αλλά σκέφτεται ότι κάτι πρέπει να κάνει δίκιο για σένα, γιατί στο παρελθόν δείχνει ότι αυτό που είχατε και σας αδίκησε, ναι μεν, αλλά και είχατε κάνει πολύ υπομονή εσείς για τα λάθη αυτού του ανθρώπου και μάλιστα με τα 8 κύπελα δείχνει και μια απίστευτη δειλία από αυτόν τον άνθρωπο. Δείχνει ότι εκείνη τη στιγμή αυτό που ζούσατε δεν το γέμιζε, μας λέει εδώ, και απομακρύνθηκε για να βρει άλλα πράγματα, αλλά εδώ πέρα δείχνει σαν να πληρώνει το κάρμα του λίγο τώρα, γιατί τα 8 κύπελα έχουν να κάνουν και με το κάρμα. Δείχνει ότι υπάρχει ένα άλλο άτομο στη ζωή του που πιέζει πάρα πολύ την κατάσταση. Εσύ είσαι λίγο πιο απομακρυσμένη από την ιστορία, δεν κάνεις κάποια κίνηση, αλλά υπάρχει ένα άτομο που πιέζει και αυτός ο άνθρωπος λέει σαν να ζητάει χρόνο για να πάρει τις αποφάσεις με τον υπότιξη φόν. Πιο πολύ όμως ζητάει χρόνο για να πάρει αποφάσεις σε ό,τι αφορά εσάς. Όχι γιατί αν είστε εσείς καλύτεροι ή όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Είπαμε γιατί δεν ξέρει τι θα αντιμετωπίσει σε σχέση με σένα. Γιατί εσύ εδώ δείχνεις ότι θα δεχτείς μία κίνηση δική του ή δική της αν είσαι αγόρι που ακούς, αλλά το θέμα είναι ότι αυτός ακόμα δεν το ξέρει, αυτό το άτομο βασικά. Και έτσι βρίσκεται σε μία κατάσταση που ζητάει, είπαμε, το χρόνο, έχει μία απομάκρυνση από το άλλο άτομο. Αν υπάρχει άλλο άτομο και το γνωρίζεις, υπάρχει μία απομάκρυνση μεταξύ τους, λέει, αυτό το διάστημα. Δεν είναι ικανοποιημένο το τρίτο πρόσωπο από αυτά που παίρνει, μάλιστα. Και έχουμε και μια συνάντηση δική σας που θα τη ζητήσει η αρσενική πλευρά του αγόρι. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Βλέπεις, την ώρα που ανακατέβαινα πετάχτηκε αυτή η κάρτα με τα 7 ξύφια εδώ πέρα, αλλά βλέπεις ότι βγήκε πρώτη κάρτα. Τώρα, σου λέω πάρα πολλές φορές, σου έχω πει μέχρι τώρα, ότι η Πανσέλινος που είχαμε στα τέλη Ιουλίου έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο για το επόμενο 6μηνο με 7μηνο στη ζωή σου, στη ζωή όλων μας, αλλά εμείς τώρα μιλάμε για σένα που ακούς. Εδώ λοιπόν τα 7 ξύφη μας λένε ότι προσπαθεί να μην έρθει σε σύγκρουση αυτή τη στιγμή μαζί σου αυτό το άτομο. Προσπαθεί λοιπόν πάλι δρά κρυφά, δηλαδή και το άλλο άτομο έχει απομακρυνθεί και σε εσάς τώρα προσπαθεί με έναν τρόπο να σας πλησιάσει με μια στρατηγική. Εδώ θέλει λίγο προσοχή από εσάς, γι' αυτό λέω πολλές φορές ότι όταν πάει να γίνει επανασύνδεση, να είστε σίγουροι ότι έχει ξεμπερδέψει με το άλλο άτομο. Εδώ υπάρχει μια τάση για εξαπάτηση, να το προσέξετε αυτό. Για να δούμε τι άλλο λέει. Απ' την άλλη, για κάποιους δείχνει ότι με τα 10 κύπελα, ότι πραγματικά κάπως το βλέπει ότι μαζί θα μπορούσατε να ολοκληρώσετε αυτό που ονομάζουμε ευτυχία, οικογένεια κτλ. Τον βρίσκω λίγο ανώριμο, όμως έχει 2 σκέψεις εδώ και δεν μ' αρέσει αυτό εμένα. Υπάρχουν 2 σκέψεις, εκτός αν είναι 2 ιστορίες διαφορετικές.
Γιατί μπορεί να συμβεί και αυτό σε ένα άνοιγμα. Και εμένα να με μπερδεύει. Βλέπεις, έχω ένα βαθμό δυσκολίας τώρα, γιατί σαν να πιάνω δύο ενέργειες εδώ και δεν είναι μία. Για να δούμε, ας προχωρήσουμε να δούμε, μπας και ξεμπερδευτούμε εδώ. Για τα κορίτσια όμως θα πω ότι βρίσκονται σε πολύ καλή φάση. Το μήνα Αύγουστο βλέπω μια δυναμική ισχυρή, είναι το λιοντάρι, είναι ο ήλιος, είναι οι διακοπές ίσως για τους περισσότερους, είναι ένας μήνας διακοπών, μια λίγο η ξεκούραση, πιο πολύ με εσάς θα ασχοληθείτε αυτό το διάστημα. Γενικά είστε σε μια πολύ γόνιμη και δημιουργική περίοδο της ζωής σας, ανθίζετε, κάνετε πράγματα για σας, προστατεύετε τον εαυτό σας με έναν τρόπο και περιμένετε να ζήσετε την αγάπη, τον έρωτα εδώ, αλλά κάνοντας πολλά πράγματα για εσάς. Ίσως ασχοληθείτε αρκετά με ομορφιά, με τα πάντα, με ρούχα, αλλαγές. Έχει τελειώσει, λέει, το πένθος για εσάς, δεν θέλετε να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία άλλο. Τελείωσε αυτή η εποχή για εσάς που θρηνούσατε και όλα αυτά. Αναγεννηθήκατε λοιπόν, μεταμορφωνόσαστε τώρα και χτίζετε πιο γερό, πιο γερή ενέργεια. Η ελπίδα ξαναζωντανεύει και βλέπετε ότι μπορείτε να είστε ίσοι σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο άτομο και δεν έχετε τίποτα να χάσετε. Άρα η αναγέννηση γίνεται εκ βάθους και η μεταμόρφωση επίσης. Άρα έχουμε την αποδέσμευση για κάποιους από το παρελθόν. Μάλιστα. Εσείς λοιπόν που βρίσκεστε στη φάση ότι δεν έχετε εμπιστοσύνη αυτών των άνθρωπων, δηλαδή κρατάτε μικρό καλάθι, δυστυχώς βλέπω για εσάς ότι θα το κλείσετε πάρα πολύ γρήγορα. Κι όμως επειδή είναι έτσι η υπόθεση δεν θα έχετε άδικο, οπότε μερικοί θα κλείσετε πολύ γρήγορα αυτή την ιστορία, αυτό το αφήγημα και πάτε σε καινούρια γνωριμία. Οι υπόλοιποι που δείχνει ότι θα πάτε σε μια επανασύνδεση, έχετε αλλάξει τόσο πολύ εσείς, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Καινούρια αρχή βλέπεις, πολύ ωραία ενέργεια, έχετε αλλάξει εσείς, έχει αλλάξει το άλλο άτομο, νέα αρχή όπου όλα θα είναι δυνατά πια. Εμπιστοσύνη τώρα στον εαυτό σας, στο άτομο αυτό. Βλέπεις, γι' αυτό σου λέω, με μπέρδευαν δύο πληροφορίες. Εδώ έχετε μεγάλη καθοδήγηση από το σύμπαν και απελευθερώνεστε από πολλούς κοινωνικούς περιορισμούς που μπορεί να είχατε. Μπορεί να είχατε θέματα με τα παιδιά σας, να μην θέλαν αυτόν, αυτήν, θέματα με γονείς, δεν ξέρω, ξέρεις τώρα, κοινωνικά, να μην ήταν αποδεκτή η σχέση λόγω ηλικίας, λόγω ότι μπορεί να είχες ένα γάμο πάνω σου. Πολλά πράγματα μπορεί να συνέβαιναν, αλλά όλα αυτά που συνέβαιναν ήταν κοινωνικά, δεν ήταν αποδεκτά στο να είστε εσείς μαζί, δεν ήταν αποδεκτό όλο αυτό. Άρα λοιπόν τώρα απελευθερώνεστε από αυτά γιατί λέει αυτό το άτομο και εσείς, ότι είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμπα, εγώ θα τα παίξω όλα για όλα χωρίς να φοβάμαι και θα το ζήσω. Μπαίνω με καλή ενέργεια στο μέλλον και ξεκινάω μια περιπέτεια που αυτό το άγνωστο εγώ θέλω να το ζήσω, δεν θέλω να σταματήσω τη ζωή μου γιατί είπε κάποιος κάτι. Είστε σε μια τέτοια φάση, αλλά όχι μόνο εσείς, και ο άλλος. Επανασύνδεση εδώ, 4 ράβδι, μια επανασύνδεση που για πολλούς θα οδηγηθεί σε εκκλησία, σε γάμο, πύλη, ενεργειακή πύλη, 11 του εδώ, 4 ράβδι. Τι μας λέτε εδώ λοιπόν, ότι είστε σε μία κατάσταση που δεν υπάρχει άλλο πίσω μπρος εδώ, δηλαδή ή θα γυρίσει και θα πάτε στο επόμενο βήμα ή δεν θα γυρίσει καθόλου. Αυτή είναι η ιστορία. Εσείς λοιπόν που δέχεστε αυτή την επανασύνδεση δείχνει ότι θα νιώσετε, ξαναλέω, ασφάλεια. Θα βοηθήσει το αγόρι σε αυτό και δείχνει και ότι θα είναι πολύ πετυχημένη αυτή η επανασύνδεση γιατί ξαναλέω ότι σιγά σιγά θα γίνει και κοινωνικά αποδεκτό αλλά και θα νιώσετε μια ασφάλεια και θα δημιουργήσετε και θα μπουν και καινούργια πρόσωπα στη ζωή σας. Με τα 9 ξύφη δείχνει ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει, του νιώθει πάρα πολλές ενοχές. Δηλαδή είχατε φτάσει, λέει, πολύ κοντά στο απόλυτο και το σταμάτησε την ώρα που ήταν κάτι που ζούσατε κάτι πάρα πολύ καλό. 9 ξύφη, τώρα το άγχος του για να το τι θα πεις, τι θα κάνεις, όλα αυτά είναι πολύ έντονη η ανησυχία πάνω σε αυτό, βασανίζεται πάρα πολύ. Αυτό το διάστημα πραγματικά είναι τέτοιο, δηλαδή να υπάρχει ένα άγχος παραπάνω, μια αγωνία παραπάνω.
για τους άλλους, όχι για εμάς, γιατί μας δείχνει ότι μπαίνουμε σε μια κατάσταση ηρεμίας, γιατί θα ασχοληθούμε με τον εαυτό μας, έτσι. Η κάρτα της κρίσης, ναι, εντάξει, έπρεπε να βγει αυτή η κάρτα που μας δηλώνει ότι πια γίνεται αφύπνιση μέσα από το κάλεσμα που έχετε κάνει εσείς, που ζητήσατε από το φύλακα-άγγελό σας, από όπου ζητήσατε να σας βοηθήσει. Έχει γίνει συγχώρεση εδώ, έχετε απελευθερωθεί από κάποια καρμικά του παρελθόντος κάποιοι, έχει γίνει απολογισμός, το άτομο είπαμε ότι θέλει να του πεις ναι για να λυτρωθεί, 2 κάρτες που το λένε αυτό, και τα 9 ξύφη και η κάρτα της κρίσης, πολλές οι τύψεις εδώ λοιπόν. Ένα κάλεσμα που ζητάει το σύμπαν να σας ενεργοποιήσει και να σας πει ότι τελικά ότι το κάρμα σας έχει ξεχρεωθεί και ότι αφυπνιστήκατε και οι δύο μέσα από μια κρίση που περάσατε, και το μυστικό σε αυτή την κρίση είπαμε ήταν η συγχώρεση. Και έτσι με τα 4 κύπελα δείχνει ότι υπάρχει αυτή η ευκαιρία, η αναγέννηση. Θυμίσω ότι τα 4 κύπελα για σένα που παρακολουθείς εμένα, γιατί εντάξει εγώ τα αναφέρω έτσι στις κάρτες μου, σου έχω πει στο παρελθόν ότι πολλές φορές μπορεί να βάλει κάποιος όρια εδώ και να σκεφτεί αν θα δεχτεί αυτή την κούπα. Εδώ όμως επειδή έχει γίνει η αναγέννηση, δηλαδή πήρατε τα μαθήματα, θα τη δώσετε την κούπα εσείς. Θα βάλετε ίσως, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν το πάτε και πολύ γρήγορα, είναι λογικό αυτό, αλλά εδώ θα δεχτείτε, λέει, αυτή την επανασύνδεση. Και ενώ στο παρελθόν δείχνατε και οι δυο ότι υπήρχε μια έλλειψη ενδιαφέροντος, γι' αυτό έπρεπε να σταματήσουν όλα αυτά, και στο παρελθόν ούτε ο ένας ικανοποιούταν από τη σχέση ούτε ο άλλος, τώρα δείχνει ότι αυτό το καταλάβατε το πρόβλημα και θέλετε να το πάρετε αλλιώς. Να μιλήσετε για το μέλλον, βλέπεις 2 κάρτες που μιλούν για μέλλον, ο ανόητος και οι 3 ράβδοι. Είμαστε λοιπόν σε μία αναμονή τώρα, περιμένουμε, έχουμε μία προσμονή, το νιώθουμε σιγά σιγά και θα το νιώσουμε ότι κάτι θα αλλάξει, κάτι γίνεται, κάτι πλησιάζει. Αυτό θα το καταλάβεις γιατί θα έχεις πολύ όρεξη για να κάνεις πράγματα. Πράγματα στα επαγγελματικά σου, θα σου έρχονται ιδέες, πράγματα για σένα. Αυτό τι κάνει, προετοιμάζει τον εαυτό μας για να δεχτεί αυτά που έρχονται στο μέλλον. Και με τους 3 ράβους λοιπόν, εδώ μας δείχνει ότι ο άντρας βλέπεις δείχνει με πολύ σταθερό τρόπο, έχει το χέρι του και δείχνει το μέλλον και θέλει να σε πάρει μαζί του σε αυτό το μέλλον, και βλέπεις μπροστά υπάρχει μια θάλασσα η οποία έχει ήρεμα νερά. Αυτό δείχνει το συναίσθημα ότι δεν θέλει να ξαναπεράσετε άλλου είδους τέτοιες ταραχές. Θέλει λοιπόν, βλέπεις θυμίσου, 4 ράβδοι, 3 ράβδοι, να πάτε σε ένα μέλλον που να υπάρχει μια σταθερότητα και να δημιουργήσετε εκεί οι δύο, είπαμε, το ασφαλές καταφύγιο. Αλλά εδώ θα είναι πολύ σταθερή η στάση του άντρα. Πολύ σταθερή. Άντε να δούμε. Βγαίνει βασιλιάς ράβδων, μάλιστα. Ναι. Κοίταξε, αυτός τώρα, αν είπαμε τυχόν και οριμάσει για την αιώνια παιδιά, ο βασιλιάς ράβδων, αν τυχόν όμως και οριμάσει, έχει ένα όραμα και έχει και πολλές ικανότητες για να πετύχει πράγματα, εμπνέεται από σένα και θέλει να σε βάλει στο θρόνο δίπλα του, αυτό που είπαμε λίγο πριν, με τους 3 ράβδους, και θα σε παρακινήσει. Αυτός ο τύπος είναι ο τύπος που παρακινεί και θα σε παρακινήσει για αυτό το μέλλον. Ίσως εδώ βγάζει και τα ταξίδια. Εντάξει, τώρα πες ας είμαστε μαζί, αλλά δείχνει πολλά τέτοια θέματα. Ταξίδια, θα σε παρακινήσει να κάνετε άλλου είδους συζητήσεις, θα σταματήσετε να συζητάτε πράγματα τα οποία είναι ανούσια, που δεν σας γεμίζουν, θα κάνετε πιο ουσιαστικές συζητήσεις. Πέφτει ο εγωισμός και από τους δυο σας, άρα δεν θα μιλάτε και οι δυο σας το ποιος θα επικρατήσει στην κουβέντα, θα κάνετε μια κουβέντα πολύ ισορροπημένη, γιατί στο παρελθόν εγώ από ό,τι κατάλαβα δείχνει ότι και οι δυο είχατε πολλές εντάσεις λόγω ότι είστε και οι δυο πολύ δυναμικοί, γιατί βγήκες και εσύ αυτοκράτηρα. 6 κύπελα, μια επανασύνδεση λοιπόν, που είπαμε θέλουν δεν θέλουν κάποιοι, θα τη δεχτούν ό,τι και να συμβαίνει.
δεν σας ενδιαφέρει και το ζήτημα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος λέει ότι έχει αγνές προθέσεις τώρα. Θα εμφανιστούν και κάποια άτομα περίεργα από το παρελθόν φιλικά πρόσωπα, ταυτόχρονα με αυτή την επανασύνδεση, αυτό θα το δεις εσύ, άτομα ίσως και από την παιδική σου ηλικία. Γενικά είναι ένα διάστημα που θα υπάρξουν οι αναμνήσεις έντονες από το παρελθόν σε όλους τους φίλους, τους έρωτες κτλ. Και έτσι γι' αυτό θα έχουμε πολλές συνδέσεις από το παρελθόν. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ο ακόλουθος ράβδων. Και άτομα που μπορεί να έχετε κάποια διαφορά ηλικίας, να είναι μικρότερα τα αγόρια, εδώ μπορεί να έχουμε κάποιες επανασυμβέσεις. Αυτός λέει ότι ανακαλύπτει αυτή τη στιγμή ότι θέλει να σου στείλει ένα μήνυμα και ενθουσιάζεται με αυτό. Ναι, αυτός είναι που δεν θα οριμάσει ποτέ, η αλήθεια είναι. Αλλά ρε παιδί μου θα σου φέρει μια νότα έτσι ζωντάνιας εδώ, να ζήσετε έναν κύκλο ακόμα, που ιδέα δεν έχω πόσο θα κρατήσει, γιατί κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Αλλά δείχνει ότι έρχεται ενθουσιασμένος, σκέφτεται τι να γράψει, ξέρεις τώρα οι ακόλουθοι όλοι σκέφτονται τι θα γράψουν στα μηνύματα. Σε θαυμάζει, έχει καιρό λέει να σε δει και με έναν τρόπο κάπου σε είδε και του άρεσες, ξέρεις κάτι τέτοια λέει εδώ. 8 ράβδι μέσα στον 8ο μήνα λοιπόν, θα έχουμε πολλές εξελίξεις, πολλές πληροφορίες, πολλά μηνύματα, πολύ μεγάλη ταχύτητα γεγονότων, δεν θα τα προλαβαίνουμε εδώ, τα γεγονότα, τι καινούριες γνωριμίες, τι επανασυνδέσεις, τι χαμός, τι κινήσεις από εδώ, μηνύματα από εκεί, πανικός. Ναι, οι 8 ράβδι είναι μηνύματα. Τηλεφωνήματα, mail, επικοινωνίες, ξέρεις, ταξίδια. Θα πάτε μαζί ένα ταξίδι πολύ γρήγορα, δηλαδή εκεί που θα σου πει καλησπέρα, ξέρεις, θα ετοιμάσετε και ένα ταξίδι για να προλάβετε τώρα τις διακοπές. Εντάξει, και ο Σεπτέμβριος κοντά είναι. Ωραίος και ο Σεπτέμβριος για διακοπές, δεν λέω. Ο δικός μου μήνας για διακοπές. Άμα ποτέ πηγαίνω, ποτέ, τέλος πάντων. Έτσι με τους 8 ράβδους λοιπόν δείχνει ότι όλη η σκέψη αυτού του ανθρώπου όπως και η δική σου είναι για σένα και τελική ενέργεια, κάτσε να δούμε ποια είναι η τελική ενέργεια, είναι τα 2 ξύφη, δηλαδή δεν ξέρεις ούτε εσύ τι σκέφτεται αυτός για σένα, ούτε αυτός τι σκέφτεσαι εσύ. Σκέφτεστε ένα στον άλλο χωρίς να το ξέρετε, όμως δεν τα έχετε επικοινωνήσει ακόμα. Καταλαβες? Βέβαια. Λοιπόν, οκ, πάμε να δούμε τώρα, θα κάνουμε ερωτήσεις. Τι να κάνουμε, θα το πάμε έτσι. Λοιπόν, μας λέει λοιπόν ότι δεν ξέρει τι να κάνει, το σκέφτεται, το ξανασκέφτεται, γιατί θα την κάνει την κίνηση. Το είπαμε αυτό και ήδη λίγο πριν, αλλά μας λέει με πολύ έντονη ενέργεια άγχους, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν και με άγχος, γιατί με πολλή σκέψη, ότι δεν ξέρει τι σκέφτεσαι. Αυτό είναι ένα θέμα για αυτόν, δεν ξέρει τι σκέφτεσαι. Ναι, είναι ένα ζήτημα εδώ πέρα. Θέλει να τα παίξει όλα για όλα από ό,τι καταλαβαίνω. Η αλήθεια είναι αυτή, αλλά φοβάται μήπως πάρει πόδι. Γιατί αν έπαιζε και τζόγο και τέτοια, δεν ξέρω, φοβάται παραπάνω. Χθες μου έβγαινε μια τέτοια πληροφορία στο live. Ναι, φοβάται ότι αν αυτό το ρίσκο που θα πάρει, τα παίξει όλα για όλα δηλαδή, δεν ξέρει τη δική σου αντίδραση. Ίσως λέει περίμενε πολύ καιρό και δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή μέχρι τώρα και φοβάται επειδή περίμενε ότι τα έκανε λίγο λάθος, δηλαδή πιάστηκε στις σκέψεις του πιο πολύ ο ίδιος ότι έκανε λάθος. Μάλιστα. Απ' την άλλη όμως μας λέει ότι εγώ θέλω να έχουμε ένα κοινό μέλλον και το λέει και πολύ σοβαρά κιόλας. Αυτό δεν το αναιρεί. Βέβαια, καταλαβες, δεν το αναιρεί καθόλου, συγγνώμη, και μας λέει ότι σου είχα φέρει στο παρελθόν κάτι πολύ ξινό, δηλαδή μπορεί να σε σνομπάρισα στο παρελθόν, αλλά από ό,τι κατάλαβα λέει ότι είσαι το πιο γλυκό του, ότι έχει γευτεί σε πιο γλυκιά ενέργεια είσαι εσύ. Κατάλαβες, ενώ στο παρελθόν δείχνει ότι ήταν λίγο ξινό σαν χαρακτήρας, δεν ήξερε τι ήθελε, οι άνθρωποι γύρω του ήταν ξινοί απέναντί σου.
ποιος ξέρει. Για να δω τι έλεγα πριν εδώ. Ναι, για το μέλλον. Για το μέλλον λέει είσαι ό,τι πιο γλυκό θα μπορούσε να μου συμβεί. Για να δούμε εδώ στην κάρτα της κρίσης, γιατί η κρίση μας λέει ότι ήρθε η ώρα να όχι, κριθήκατε και είπε ότι το κάρμα πληρώθηκε. Ναι, πληρώθηκε. Βλέπεις, κάποιοι φόβοι ίσως μείναν ακόμα δικοί σας, αλλά λέει ότι τώρα φεύγουν όλα τα συννέφα, όλοι οι φόβοι μετά την πόρα, είπαμε έρχεται η ηρεμία και έμειναν τώρα, ξέρεις, έμεινε λίγο η ουρίτσα που λέω, πολλές φορές το έχω πει. Φεύγουν αυτά τα συννέφα, ναι, και είναι μια ευκαιρία τώρα, γιατί λέει ο ουρανός για σας, ο ουρανός είναι από κάτω το σύμπαν, έτσι είναι πολύ καθαρός, όχι δεν είναι ακόμα καθαρός, θα καθαρίσει όμως σιγά σιγά μέχρι να όταν συναντηθείτε εσείς και τα ξεκαθαρίσετε. 9 ξύφη λοιπόν νιώθει πάρα πολλές ενοχές αυτός ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς, πάρα πολλές ενοχές για όλα αυτά που έχουν γίνει και φοβάται και ενώ προσπαθεί να στρώσει κάπως, θυμίσω εδώ που είπα το νερό, που σου είπα κάπου ήρεμα νερά, εδώ λέει στο παρελθόν σου είχε δώσει πολύ, πώς το λένε, δεν ήταν σταθερός χαρακτήρας να σου το πω έτσι, καθόλου και δεν μπορούσες να έχεις μία βάση, αυτό που είπαμε κάπου το είπαμε πάλι. Αυτό λέει προσπαθεί να διορθώσει. Και η αλήθεια είναι ότι σε πλήγωσε για αυτό το λόγο, γιατί ήταν πολύ ενόριμος και δεν είχε σταθερότητα, ίσως και από την παιδική του ηλικία αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. 4 ραβδί μας λέει για μια επανασύνδεση με καινούριους ανθρώπους, που είπαμε θα μπουν στη ζωή σας φίλοι, κοινωνικά αποδεκτό αυτό το ζευγάρι, δεν σας νοιάζει κιόλας όμως τώρα. Ακριβώς αυτό λέει εδώ, ναι, ότι θα υπάρχει μια κοινωνική αποδοχή, και το άλλο που λέει εδώ είναι ότι μπορείτε ό,τι αναπτύξετε τώρα πια να το διατηρήσετε. Αυτό που σου είπα κάπου το είπα και αυτό, ότι θέλετε για ένα κοινό μέλλον, αλλά το μέλλον αυτό να είναι, ρε παιδί μου, να κρατήσει, να μην είναι πάλι έτσι για λίγο. Τα 4 κύπελα μας λένε ότι είχατε παρατήσει λίγο τη σχέση στο παρελθόν και οι δυο σας, κάτι που το βγάζει σε πάρα πολλά ανοίγματα. Είχατε παρατήσει λοιπόν τη σχέση, τώρα ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Ναι, την είχατε αφήσει και είχε χαλάσει η σχέση σας. Ό,τι καλό υπήρχε, είχατε κάνει, το πηγαίνατε όλο λάθος. Ξέρεις όμως γιατί. Γιατί λέει ίσως ακούγατε για αυτόν πράγματα, για σας πράγματα ακούγε αυτός. Εδώ υπήρχε και μια κακή φήμη, βγήκε μια κακή φήμη τώρα εδώ πέρα. Ή από εσάς ή από αυτόν κάποιος άκουγε λόγια, υπόθηκαν εδώ και έτσι αφήσατε και οι δυο, ίσως δεν το ψάξατε σωστά και κάπου χάθηκε εδώ η ιστορία. Από κάτι που ακούσατε, ίσως να μην το ξεκαθαρίσατε και τα αφήνατε και σάπιζε μέσα σας αυτή η σκέψη και σας έφερε μια πολύ αρνητική κατάσταση. 7 ξύφη λοιπόν μας λέει ότι πολύ μετάνιωσε για τα λάθη που έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος και για την κρυφή του δράση. Ακριβώς έχει μετανιώσει λοιπόν, το λέει ειλικρινά και λέει τώρα ότι θα είμαι πάρα πολύ σταθερός, καμία σχέση με το παρελθόν και δέχομαι, λέει, τις προτάσεις που θα κάνεις εσύ για τη σχέση μας. Άρα δηλώνει έτοιμος για να ακούσει από σένα αυτά που έχεις να πεις και λέει ότι είμαι πολύ ανοιχτός πάνω σε αυτό, ή ανοιχτή και θέλω να τα ακούσω. Λοιπόν, έχουμε αλλαγές, είπαμε μεταμόρφωση εδώ, χαμός, αλλαγές μεγάλες και ο ένας και ο άλλος. Ακριβώς πάλι αυτό λέει, θα σου πω γιατί οι αλλαγές αυτές γιατί έγιναν, γιατί δεχτήκατε, είπαμε, καθοδήγηση και αυτή η καθοδήγηση σας οδήγησε στην αλήθεια τη δική σας, στην αλήθεια τη δική του. Και ποιο είναι το θέμα, οι αλήθειες είχαν να κάνουν, είπαμε, με τους φόβους, αν θυμάσαι εδώ πέρα, με κάποιες φήμες κτλ. Καινούργια αρχή λοιπόν, έχοντας όλες τις εμπειρίες από το παρελθόν, είπαμε για να μην κάνουμε τα ίδια πράγματα και οι δύο. Ακριβώς, πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ που βγαίνουν σήμερα οι περισσότερες κάρτες θετικές. Λέει λοιπόν αυτές οι προσπάθειες που έχεις κάνει
και εσύ και το άτομο που σε ενδιαφέρει θα αποδώσουν καρπούς, με έναν τρόπο αυτό λέει. Είσαι σε αναμονή αυτής της εξέλιξης, γιατί έχετε κάνει πολλή δουλειά εδώ, ξαναλέω. Πάμε να δούμε για την Αυτοκράτηρα, τι γίνεται πάνω της. Πολύ έντονη ενέργεια τα κορίτσια εδώ, ναι, πάλι θετική απάντηση. Τα κορίτσια λοιπόν δείχνουν ότι είναι σε μια φάση που λέει ότι τώρα αλλάξατε αυτό και το κάνετε με ομαλό τρόπο, ρε παιδί μου, σιγά σιγά αλλάξατε, γίνατε αυτή η Αυτοκράτηρα που δέχεται τις αλλαγές και τις καινούριες δυνατότητες που είπαμε λίγο πριν, ότι θα συζητήσετε μεταξύ σας τι δυνατότητες υπάρχουν για εσάς. Πάμε στα 10 κύπελα στην ολοκλήρωση εδώ. Κάτι λοιπόν εδώ θα ολοκληρωθεί. Για να δούμε. Πάλι θετική η απάντηση, πολύ ωραία. Βρίσκεστε και οι δυο λοιπόν σε μια φάση που διαλέγετε και διαλέγει ο ένας να πάει προς τον άλλον. Είστε στη φάση που διαλέγετε ορθά το μονοπάτι σας, το μονοπάτι του ενός οδηγεί στο μονοπάτι του άλλου και τώρα πια θα προχωρήσετε και οι δυο με πολλή αυτοπεποίθηση για να φτάσετε ο ένας στον άλλον. Πάτε λοιπόν σε αυτή τη διασταύρωση με απίστευτη αυτοπεποίθηση και οι δύο. Ένα βασιλιά ράβδων που τώρα είπαμε ξέρει τι θέλει, ξέρει που πάει, ξέρει τι του γίνεται. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ναι, ξέρει και μάλιστα μας λέει ότι είσαι η φωλιά του, θέλει να χτίσει φωλιά με εσένα. Να σου το πω έτσι, είσαι η φωλιά του για να μην πω κάτι κάπως αλλιώς. Είσαι το άτομο λέει που χαίρεται πάρα πολύ όταν δείχνει για σένα, όταν μιλάει για σένα, καφιέται για σένα αυτός ο άνθρωπος. Είσαι εσύ που τον κάνεις βασιλιά ράβδων, που του δίνεις πολύ μεγάλη αξία. 6 κύπελα, μου φύγαν οι κάρτες, πετάγονται στον αέρα τώρα μιλάμε έτσι, 6 κύπελα, έχουμε αυτή την περιβόητη επανασύνδεση εδώ, για να δούμε τι γίνεται. Ακριβώς, πάλι θετική η κάρτα. Κοίταξε, αυτή λοιπόν είναι μια στιγμή η οποία οι ευχές σου, γιατί θυμίσου όλο με το σύμπαν έχει να κάνει, οι ευχές σου λοιπόν γίνονται πραγματικότητα, οι επιθυμίες σου, οι ευχές σου, όπως θες πάρτο, είναι αυτή η στιγμή. Βλέπεις οι κάρτες όλες είναι προς πολύ θετική ενέργεια έχουν και είναι στιγμή λοιπόν που οι ευχές σου θα γίνουν πραγματικότητα. Ακόλουθος ράβδων, ενθουσιάζεται στην ιδέα αυτός ο άνθρωπος ότι μπορεί να δεχτείς μια σύνδεση μαζί του. Λοιπόν, κάτσε να δούμε. Πάλι θετική η απάντηση, τι ωραία. Λοιπόν, και μας λέει ότι γι' αυτόν είναι πρόκληση όλη αυτή η ιστορία, για να σου στείλει το μήνυμα, για να δει αν θα απαντήσεις. Όλο αυτό τώρα είναι μια ευχάριστη πρόκληση, γιατί ο ακόλουθος των ράβδων με προκλήσεις ζει ούτως ή άλλως. Έτσι λοιπόν είναι μια πολύ ευχάριστη πρόκληση για αυτόν και την αποδέχεται και πιστεύει ότι μπορείτε να προοδεύσετε προς κάθε κατεύθυνση εσείς οι δύο. Και με τους 8 ράβδους τι γίνεται εδώ. Οι 8 ράβδοι είπαμε είναι οι επικοινωνίες, τα μηνύματα, οι συναντήσεις, οι γρήγορες. Ναι, και εδώ πολύ θετική κάρτα. Τι γίνεται, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Εδώ λοιπόν έχουμε μια συνάντηση και θα βρείτε, λέει, το έδαφος, υπάρχει το έδαφος, όχι θα το βρείτε, υπάρχει το έδαφος, το έφορο για εσάς τους δύο, δηλαδή τα βρείτε και άλλα να πείτε πάρα πολλά για να έχετε τη σταθερή ανάπτυξη και οι δυο σας για το μέλλον, καταλαβες. Και κεντρική κάρτα όλων είναι ότι κάνατε κάποια πράγματα εδώ, δουλέψατε πάρα πολύ και τελικά είδατε ότι όταν το πιστέψατε ήταν πιο εύκολο να γίνει. Απλά για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ζούσατε πολλές φοβίες και ο ένας και ο άλλος και όταν πιστήκατε με έναν τρόπο, δεν ξέρω τι σας έκανε να πιστείτε, είδατε ότι από εκεί και πέρα και μετά ήταν πολύ πιο εύκολο. Αυτή η εργασία που κάνατε με το μυαλό σας, τυπήσατε και οι δύο, ξαναλέω τον εαυτό σας ότι είναι εφικτό να είστε μαζί. Αυτό δείχνει εδώ η εργασία λοιπόν αυτή που κάνατε μεταξύ σας.
έκανε το μυαλό σας, το έφερε σε μία εξύψωση που πιστέψατε ότι μπορείτε να καταφέρετε τα πάντα με πολύ πιο εύκολο τρόπο. Κάπως έτσι θα σου το εξηγήσω. Σε γενικές γραμμές λοιπόν λέμε εδώ ότι φεύγοντας οι φόβοι, πιστεύετε ότι όλα είναι πιθανά, όλα είναι αληθινά και όλα θα σας οδηγήσουν στην δική σας αλήθεια. Αυτό έπρεπε να βγει στην επιφάνεια, η δική σας αλήθεια πάνω απ' όλα και του άλλου ανθρώπου, καθένας από την πλευρά του έπρεπε να βρει τη δική του αλήθεια. Οδηγηθήκατε λοιπόν στη δική σας αλήθεια και οι δύο και η δική σας αλήθεια είναι στο να είστε μαζί. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα, συμβουλή και άλλα βίντεο που ανεβάζουμε εκεί. Στο Facebook, τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ. Κάνουμε ένα live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά. Τα ανοίγματα για αυτό το μήνα θα είναι πολύ σημαντικά, όχι κάθε φορά είναι σημαντικά, αλλά θα έχουν πολύ έντονη ενέργεια. Έχουμε δύο εκλήψεις αυτό το μήνα που θα αλλάξουν ριζικά τον τρόπο που σκεφτόμαστε και έχετε και μία ολοκλήρωση αυτό το μήνα έπειτα από πάρα πολλά χρόνια στη ζωή μας. Όλους μας έχει αλλάξει αυτή η ιστορία. Βέβαια φυσικά θα μου πεις όταν περνά τα χρόνια αλλάζουμε. Όχι, κλείνουμε καρμικά γεγονότα και έτσι πάμε προς καλύτερη κατεύθυνση και όσοι δεν είμαστε έτοιμοι ακόμη θα χρειαστεί να τρέξουμε λίγο πιο γρήγορα την κατάσταση. Όσοι είμαστε πιο έτοιμοι θα γίνει πολύ πιο ευχάριστα. Όσοι ακόμα δεν είστε σε αυτή τη διαδικασία μπορεί να ζοριστείτε λίγο, αλλά όλα γίνονται για το ανώτερο καλό μας στο τέλος, να είσαι θετικός στα καινούργια, στις καινούργιες ενέργειες. Επανασύνδεση, αλλά διαφορετικοί θα είστε. Δεν θα είστε οι ίδιοι ποτέ που ήσασταν πριν. Καινούργια γνωριμία, μια άλλη κατεύθυνση στη ζωή σας η οποία θα είναι συγκλονιστική, θα σας πάει σε άλλα μονοπάτια πιο σταθερά, πιο σίγουρα. Στα επαγγελματικά κάτι που στο παρελθόν φοβόσασταν, τώρα το ριζώνετε εδώ πέρα. Εδώ μπορεί να ασχοληθείτε με την κτηνοτροφία, με τη γεωργία. Πολύ έντονα το βγάζει αυτό. Προσέξτε θέματα με τυχερά παιχνίδια κτλ. Και γενικά προσέξτε και πιστέψτε τον εαυτό σας. Να είστε καλά.